Είμαστε έτοιμοι για να πάμε στο Σταυρό της Ψώτας. Είμαστε πάνω έτοιμοι, περιμένουμε και τους υπόλοιπους να έρθουν και ξεκινάμε δυναμικά. Ο καιρός είναι υπέροχος και θα περάσουμε πολύ ωραία. Πάμε Σταυρό της Ψώτας. Λοιπόν, και θα περάσουμε τέλεια. Τέλεια, ωραία. Μα θα εφέρετε το σπίτι σας ούλο. Όχι, εντάξει, μια χαρά. Ο άντρας σου παραπονιέται ότι εγέμωσες τις βαλίτσες ούλες. Εγώ, Εσύ. αν είμαι εγώ, είναι να κάνω αφού πρέπει να βάλεις χοντρά. Μην παρεφέρετε φαγιά, Όχι, μα μόνο ρούχα έχει. Είμαστε εν καθοδόν, όλα είναι υπέροχα. Το μόνο που η θερμοκρασία είναι πέσε ακόμα και αρκεψά και βγάλω φωτιές. Ναι ρε γάμο, τα και να μεθύσουμε γλύωρα άμα Πρέπει η θερμοκρασία να κατεβεί. Χαίρετα το πουλάκι. Καλή να βρείτε μας. Κάμερα. Απλά τούτη ρε φίλε, είναι πιο ακριβή. Αν το ξέρω ότι... Είναι πιο ακριβή γιατί εντάξει δεν είναι κινέζικα, αμερικάνικη. Λοιπόν, Και όπως είναι τώρα. σακούλα των σκουπιδιών. Παλαιός μοτοσυκλετισμός. 80's revival. Και γάντζι με μπεζίνα.
Cheers. Πάντα τέτοια. Cheers. Ναι, αλλά είναι ερωτήσεις τώρα. Κεράσαμε τον αυγάνι και πήχαμε και το μύθο, αλλά ο μύθο είναι πολύ ωραίος. Μα δεν περιποίηση, θα με Κασιανή τώρα τον πόντιο, κάμνε το βρουλί. Πήχαμε και το μύθο. Τώρα εδώ είμαστε αλφάλτες, σηκώνεται. Είσαι, πλέον, είσαι ένας κομπλίτ άντρας. Αν μανέσεις τώρα τη γυναίκα να σου κάνει και το μαλλί σου, ποιος είναι ο πιο αταχτός να με? Δεν μόνο τούτο. Κάμε γεια σου, γεια σου. Γεια σου. Έλα δά ρε εσύ ρε. Έλα δά. Έλα δά ρε. Είμαστε εδώ μες στο... Είναι κρυφή κάμερα. Στον κάμπο τρώμε, πίνουμε με καμιά μπυρούα και να ισώσουμε να πάμε πάνω στο σταυρό πριν να κάνει ο δρόμος. Πάγο. Πάω. Έλα. Πού είσαι? Μαλάκα, σχολείς ο οδηγός σε δώσανε. Χαζός είσαι. Χιόνι. Εδώ χιόνι. Από πάνω πέφτει κάτω χιόνι. Άιβα. Και άμα το κρατάω εγώ θα έχω και λίγο Πάρκινσον, όχι τίποτα άλλο. Ναι, λες με γλυκές. Χρόνια μας πολλά! Χρόνια μας πολλά, ρε! Χρόνια μας πολλά! Και όρθια! Έχει δυο φλουριά, ένα μεγάλο και ένα μικρό. Το μεγάλο κερδίζει. Το μεγάλο δικό μου. Μια συνδρομή στη Λέσχη. Και το μικρό, το φλουρί, κερδίζει ένα φλις. Για ποιο έχει βάλει ένα όποιος το κερδίσει. Όχι με τα δάχτυλα μέσα, παιδιά. Πάμε. Έλα, κούλι! Άλλο, baby! Άλλο! Κοίταρα,
Ξυπνήσαμε σήμερα με τον το θέαμα. Ήταν στην ιδέση. Πέτε μου τα λίγο. Απλά όλοι οι μετεωρολόγοι της Κύπρου λέει μας όλα είναι τίποτε, είμαστε εντάξει, όλα καλά και ελάτε να δείτε το αποτέλεσμα. Ορίστε. Ούτε πατίν, ούτε με skateboard δεν φεύγουμε να πάμε, με snowboard δεν φεύγουμε να πάμε. Κανένα του να πάμε να πούμε. Φίλε, απίστευτο. Να το πάρω πάνω. Ευτράπελα με τον Τίνο, να ακούσες τα. στον τρεμό. Καταρχήν έπαιζε από τη βεράντα κάτω. Ήταν μεθυσμένος και τίτσιρος. Στο τίτσιρος ήμουν. Ναι. Ύστερα σηκώστηκε να πάει να κατουρίσει και έπαιζε με γκρεμμόν κάτω. Επήγαινε στο τέλει που κρατά, στο τέλει των κατολιστήσεων. Και πήγαμε λεφτά το παρά τον ευκαλώ, πάνω με το σαπάρι. Και δεν έβγαινε. Θέλουμε ένα γερανό λέει πάνω στο βουνό, γιατί. Εν τω μεταξύ τι ψώμετρο είμαστε ρε μαλάκα. 850. Μόνο. Ισονίδη. Καλημέρα. Τι έχετε να πείτε για... Μόλις ήταν από το σκηνικό, ήσουν ο πρώτος που σε σκέφτηκα. Επειδή έκαμε το λάσι. Λάω σπίτι ξυπνήσει ο Κύπρος. Δεν μπορείτε να πείτε. Το μαγευτικό το βίωμα σας. Καθέντε, ποιος είναι ορθόνι ρε παιδιά. Δεν μου κάνεις. Και κάμε. Καλημέρες. Φίλε, έλα κάνω μια δήλωση να τους μπέψουμε στη δουλειά. Έλα. Λυπούμε, δεν μπορώ να παρευρεθώ αύριο στο Σαμόνις Ορόκληνης.